Φόρνα Βαντέλο. Κάτσε να έρθουν οι κυρίες. Τι? Ναι, ωραίο μέρος. Γύρνα να δεις. Το είδες στο βάθος? Ναι. Πέσε! Έλα, πέσε, μπορείς. Έλα, ναι. Έτσι από εκεί. Ρε γαμώ τη μουτάρα μου πάλι. Θα ξαναπέσεις, έτοιμος είσαι, σε κόβω. Όταν πέφτει. Έτσι, εκεί. Έλα. Γαμώδη. Κάθε φορά το ίδιο. Έλα, πιάσ' τον κόλλο, σήκωσε τον λίγο. Να το πάμε στα ισιά. Σήκωσε τον κόλλο. Έλα. Έλα, πάμε μαζί. Ρε, θα χαλάσει το δάσος, ρε. Θα χαλάσει το δάσος, ρε. Καλή μου. Νεύατα. Καβάλα. Έλα. Αχα.